Βρισκόμαστε στο Μεσονικό Πύργο στο γυμνό της Εύβοιας, δίπλα από τον ναό της Κοιμήσεως της Θεοτόκου. Η εκκλησία και ο πύργος βρίσκονται σε μια απίστευτη τοποθεσία δίπλα από το βουνό του Ολύμπου, ένα από τα μεγαλύτερα βουνά της Εύβοιας. Ο Ολύμπος είναι ένα από τα μεγαλύτερα βουνά της Εύβοιας, το μεγαλύτερο είναι η Δύρφη και μπορείτε να το ανεβείτε καθώς έχει ορειβατικό μονοπάτι. Προτείνω Πάσχα, φθινόπωρο, καθώς είναι καλύτερες εποχές για να μην συναντήσετε δυσμενείς καιρικές συνθήκες. Η εκκλησία Κοιμήσεως της Θεοτόκου που γιορτάζει το 15 Αύγουστο είναι μια βασιλική που χτίστηκε το 1954 στα θεμέλια προγενέστερου μικρότερου ναού. Η Εύβοια ήταν ένα νησί που είχε στρατηγική θέση και ήδη από τα βυζαντινά χρόνια δυνατούσε να προστατευτεί, καθώς δεχόταν πάρα πολλές ληστρικές επιθέσεις από πειρατές, από Τούρκους αλλά και από άλλες εθνικότητες. Έτσι, όταν πέρασε το νησί από το 1204 και έπειτα στη Λατινοκρατία, στράφηκε σε τοπικούς άρχοντες παύλα θεουδάρχες για βοήθεια, οι οποίοι πήγαιναν σε διάφορες στρατηγικές θέσεις του νησιού και έφτιαχναν αυτούς τους μεσονικούς πύργους, οι οποίοι άρχισαν να εμφανίζονται από τον 13ο και 14ο αιώνα και έπειτα. Οι πύργοι λοιπόν αυτοί είχαν αμυντικό προστατευτικό χαρακτήρα, ορισμένοι βέβαια πολύ σπανίως λειτουργούσαν και ως φρικτορίες. Για να καταλάβουμε λίγο τι εστί φρικτορίες, πρέπει να θυμηθούμε την τρίτη ταινία του Άρχοντα των Δαχτυλιδιών, εκεί που ο Πίπιν ανεβαίνει στους στήλους με τα ξύλα να βάλει φωτιά έτσι ώστε να ειδοποιηθεί το Ρόαν ότι στην Κόντοα υπάρχει πρόβλημα. Ήταν ένας τρόπος να καταλάβουμε λίγο πώς λειτουργούσε όλο αυτό το σύστημα στην αρχαιότητα, καθώς δεν υπήρχε τεχνολογία και με κάποιο τρόπο η μία πόλη έπρεπε να ειδοποιούσε την άλλη ότι υπήρχε πρόβλημα. Οι πύργοι αυτοί είχαν επίπεδα κατοίκησης, στο εσωτερικό είχαν μέσα σκάλες, όπως επίσης υπήρχαν πάρα πολλά ανοίγματα όπως εδώ πέρα, για να παίρνουν αέρα, αλλά και επίσης να υπάρχει εσωτερικός φωτισμός. Αυτές οι μικρές τρυπούλες που βλέπετε ήταν εσοχές που έμπαιναν μέσα στις καλοσιές όταν πρωτοχτίστηκε ο πύργος. Εκτός από τα σπόλια που έχουν ενσωματωθεί στην τοιχοποιία, παρατηρούμε αυτό το τεράστιο άνοιγμα στον τοίχο πως είναι θέση παλαιότερης θύρας. Το συμπέρασμα πως είναι άνοιγμα πόρτας φαίνεται από το λίθινο υπέρθυρο που έχει σωθεί, όπως και το ξύλινο αλνόφι. Θα παρατηρήσετε επίσης πως φαίνεται η ισοχή που ακουμπούσε η μεγάλη ξύλινη πόρτα της εισόδου. Όσον αφορά την τοιχοποιία της, αποτελείται από λίθους διαφορετικών μεγεθών με συνδετικό υλικό και κεραμικά που λειτουργούν ως γεμίσματα. Σε κάποια ιστορική φάση χτίστηκε ένα πρόκτισμα πάνω στον τοίχο του πύργου που γκρέμισαν αργότερα και έχουν μείνει τώρα τα οικοδομικά του υπολείμματα. Οι πύργοι βρίσκονταν μέσα σε οικιστικά συγκροτήματα όπου έμενε ο γηγενής πληθυσμός αλλά και ο τοπικός άρχοντας φεουδάρχης, ο οποίος είχε υπό την εποπτεία του ολόκληρη την περιοχή. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, βέβαια, δεν ξέρουμε αν υπάρχει κάποια ιστορική συνέχεια όσον αφορά την κατοίκηση του πληθυσμού, καθώς τα ευρήματα που έχουμε είναι πάρα πολύ λίγα και μπορούμε να κάνουμε μόνο εικασίες. Τα σπόλια, δηλαδή τα αρχιτεκτονικά μέλη από προηγούμενα κτίσματα, όπως βλέπουμε εδώ πέρα στη βάση του πύργου που υπάρχουν οι σφόνδελοι Λυκείωνα, με βάση τους Ελβετούς που κάνουν ανασκαφές αυτή τη στιγμή στο ναό της Αρτέμιδος στην Αμάρινθο, μας είπαν ότι πρέπει να τα έχουν πάρει από το ναό, καθώς εδώ πέρα δεν πρέπει να υπήρχε κάποιο αρχαιότερο κτίσμα, καθώς ο ναός δεν έχει βαθιά θεμέλια. Εδώ βλέπετε, όπως και εδώ, κομμάτια από σφονδυλοκίωνα, όπως μας έχει δείξει η έρευνα. Υπάρχουν και δύο γωνιόλιθοι, αλλά βρίσκονται πιο ψηλά. Ο ένας είχε και κυμάτιο. Θα σας ανεβάσω φωτογραφίες, γιατί, παιδιά, δεν έχω ντρόν, όπως επίσης δεν μπορώ και να σκαρφαλώσω. Η επαναχρησιμοποίηση οικοδομικού υλικού από παλαιότερα κτίσματα, όπως και η δημιουργία νέων κτίριων στη θέση παλαιότερων, όπως συνέβαινε με τις περισσότερες εκκλησίες στην Ελλάδα, είναι μια πρακτική που δεν έχει πάντα καταστροφολογικό χαρακτήρα. Οι άνθρωποι έπρεπε με κάποιο τρόπο να εφεύρουν νέους τρόπους να οικοδομήσουν νέα πράγματα, να μειώσουν το κόστος αλλά και το ανθρώπινο δυναμικό.
Καταλαβαίνω πως είναι ένα ευαίσθητο θέμα γενικότερα και πως υπάρχουν πολλές οπτικές που μπορεί να ερμηνεύσει κάποιος αυτό το φαινόμενο, αλλά καμιά φορά πρέπει να σκεφτόμαστε και το περιεχόμενο στο οποίο ζούσαν οι άνθρωποι και τι αναγκάζονταν να εφεύρουν για την ανάγκη που είχαν στην εκάστοτε εποχή. Η αλήθεια είναι πως ο πύργος δεν βρίσκεται σε καλή κατάσταση σε σχέση με τους υπόλοιπους πύργους που συναντάμε στην Εύβοια. Έχει πάρα πολλές ρογμές, το εσωτερικό του μέσα είναι γκρεμισμένο, όπως και η οροφή του, και εννοείται το κονίαμα το έχει φάει το νερό της βροχής. Ωστόσο, έχουν γίνει προσπάθειες αποκατάστασης της στατικής επαρκειάς του, για να μην πέσει σε κανένα κεφάλι φυσικά, με αποτέλεσμα αυτή τη στιγμή να έχει παραμείνει έτσι χωρίς κάποιο άμεσο σχέδιο στο μέλλον για την πλήρη αποκατάστασή του. Βέβαια, να σας πω την αλήθεια, δεν είμαι υπέρ της πλήρους αποκαταστάσεως των μνημείων, αλλά και των αντικειμένων γενικότερα που βρίσκουμε στις ανασκαφές, περισσότερο γιατί είναι σαν να σβήνουμε την ιστορία τους, σαν να παίρνουμε ένα μπλάνκο και να σβήνουμε τα σημάδια του παρελθόντος. Η αλήθεια είναι πως το μεσαιωνικό βυζαντινό παρελθόν της Εύβοιας είναι κάπως ιστορικά υποβαθμισμένο και ανεξερεύνητο, θα έλεγε κανείς, καθώς η περισσότερη βαρύτητα έχει δοθεί στο αρχαϊκό ελληνιστικό και κλασικό της παρελθόν. Οι περισσότερες πληροφορίες που έχουμε βασίζονται σε περιηγητές και χαρτογράφους που έζησαν τα μεσαιωνικά χρόνια, αποδελτίωσαν και καταλογογράφησαν τις αρχαιότητες που συναντούσαν. Και με βάση τις μελέτες αυτών των ανθρώπων και τις ελάχιστες αρχαιολογικές και επιτόπιες ανασκαφές και έρευνες που έχουν γίνει, έχουμε φτάσει και καταλήξει σε κάποια συμπεράσματα, ωστόσο έχουμε πάρα πολλά αναπάντητα ερωτήματα. Και δυστυχώς δεν προβλέπω στο μέλλον να γίνει κάποια ανασκαφή, να έχουμε περισσότερες πληροφορίες, οπότε πρέπει να συμπληρώσουμε τα ιστορικά κενά που υπάρχουν με τη φαντασία μας. Η σπουδαιότητα των πύργων έγκυται στο γεγονός πως αποτελούν ιστορικές μαρτυρίες και τεκμήρια της ανθρώπινης δραστηριότητας κατά τη μεσαιωνική εποχή στην Εύβοια και εννοείται αλλά και της ανθρώπινης ευφυΐας κατά κάποιο τρόπο, γιατί η ανάγκη για επιβίωση είναι αυτή που οθεί την ανθρώπινη ευφυΐα, με αποτέλεσμα να βρίσκουμε εμείς που αναζητάμε το παρελθόν όλα αυτά τα υπέροχα κτίσματα και τα ευρήματα γενικότερα, που προσπαθούμε να τα ανασυνθέσουμε, να καταλάβουμε την εποχή τους, το περιεχόμενο μέσα στο οποίο έζησαν και δραστηριοποιήθηκαν, αλλά και τις δυσκολίες που μπορεί να αντιμετώπισαν, γιατί το ιστορικό παρελθόν είναι αυτό που σε βοηθάει να κατανοήσεις και το μέλλον. Για μένα προσωπικά αυτό το μέρος είναι μαγικό. Απαρτίζεται από μια πανέμορφη εκκλησία που στέκει από το 1954 και έπειτα, έναν μεσαιωνικό πύργο που χτίστηκε από τον 14ο-15ο αιώνα, που στέκει επιβλητικά κάτω από τον Όλυμπο. Γι' αυτό θα σας προτείνω την επόμενη φορά που θα περάσετε από την κεντρική Εύβοια, θα έρθετε στο γυμνό της Εύβοιας, να ανάψετε ένα κεράκι, να δείτε αυτόν τον πανέμορφο πύργο που σήμερα είναι περιστερώνας και να περάσετε όμορφα. Αυτά από μένα τα λέμε κάποια άλλη φορά.